Μέχρι τώρα θα πρέπει να αναρωτιέστε πού οδηγούν όλα αυτά που είπαμε στο πρώτο μέρος και πώς σχετίζονται. Σκεφτείτε την επένδυση που έχει γίνει σε εσάς από τους γονείς σας. Πόσο σημαντικό είναι για αυτούς να πετύχετε στη ζωή σας, ώστε να διαδώσετε και εσείς τις συσσωρευμένες γνώσεις και εμπειρίες τους με την σειρά σας. Πόσο σημαντική είναι η ζωή σας σε εσάς και τι θέλετε από αυτήν. Τα όνειρά σας και τις ελπίδες σας. Πιστεύω ότι είναι πολύ ευκολότερο να δώσει κανείς την προσοχή του όταν ακούει διηγήματα. Γι' αυτόν τον λόγο θα σας πω κάποια με την ελπίδα να σας βοηθήσω να εμπεδώσετε την σημαντικότητα της ορθής σκέψης και αποφάσεων υπό συνθήκες που απειλούν την προσωπική ασφάλεια και την αυτοπροστασία σας. Και αν χρειαστεί, να κινητοποιηθείτε κάνοντας ό,τι απαιτείτε για να τα διασφαλίσετε. Ακόμη και μέσω της αυτοάμυνας. Γεια σας, είμαι ο Ζακ. Διδάσκω δεξιότητες προσωπικής ασφάλειας, αυτοπροστασίας και αν χρειαστεί αυτοάμυνας σε άνδρες και γυναίκες που έχουν την ανάγκη να νιώθουν αλλά και να είναι ασφαλείς. Συλλογιστείτε τα επόμενα σενάρια και κάντε τα εικόνες στο μυαλό σας. Μόλις τελείωσες ένα αρπαχτοκλωτσομπουνίδι με έναν άντρα στο δρόμο με αφορμή κάποια διαφωνία. Ο άλλος τύπος είναι ξυπλωμένος στο πεζοδρόμιο καθώς εσύ απομακρύνεσαι. Σηκώνεται, περπατάει μέχρι το μηχανάκι του, βγάζει μια ξυφολόγχη και έρχεται τρέχοντας κατά πάνω σου. Τον ακούς και γυρίζεις να τον αντιμετωπίσεις. Με τύχη αποφεύγεις τον τραυματισμό καθώς προσπαθεί να σε κόψει και να σε καρφώσει με τα μανίας. Με κάθε προσπάθεια να μην τραυματιστείς, κλείνεις την απόσταση μεταξύ σας και μη γνωρίζοντας τι ακριβώς να κάνεις, τον πιάνεις με κεφαλοκλείδωμα σε μια απελπισμένη προσπάθεια να τον ελέγξεις γιατί είσαι δυνατότερος από ό,τι είναι αυτός. Το ξέρεις, γιατί έχεις παίξει ξύλο στο παρελθόν μαζί του για την ίδια παρεξήγηση και τον έχεις ξυλοκοπήσει. Έτσι είσαι σίγουρος ότι μπορείς να τον νικήσεις, ακόμη και αν έχει ένα θανατηφόρο όπλο στο χέρι του. Αντιστέκεσαι και καθώς είναι σκυμμένος, σε καρφώνει μία φορά στον μυρό και καθώς τον αφήνεις σκύβοντας να πιάσεις την πληγή στο πόδι σου, ξεφεύγει και σε καρφώνει 2 φορές στην πλάτη. Απομακρύνεται τρέχοντας, καβαλάει τη μοτοσικλέτα του και φεύγει. Καθώς εσύ αιμορραγώντας και σπαρταρώντας από το σοκ, πεθαίνεις στον δρόμο. Αυτό το γεγονός έλαβε χώρα εδώ στην Ελλάδα και το πρόσωπο που πέθανε ήταν μαθητής μου, 17 ετών. Αγνόησε τα πρωτόκολλα που είχε διδαχθεί από την αρχή της μάθησής του επειδή νόμιζε ότι ήξερε καλύτερα από κάποιον που έχει επιβιώσει τέτοιες επιθέσεις. Έχεις το δικαίωμα του δρόμου σε μια βόλτα που κάνεις με το αυτοκίνητό σου. Είναι σκοτεινά και καθώς μπαίνεις σε ένα σταυροδρόμι, ένα αυτοκίνητο από τα δεξιά παραβιάζει το στόπ. Πατάς απότομα τα φρένα να το αποφύγεις και το άλλο αυτοκίνητο σταματάει στην πόρτα σου. Βγαίνεις από το αυτοκίνητο για να πεις του μαλάκα 2 λόγια. Καθώς πλησιάζεις, ο άλλος κατεβάζει το παράθυρο και στο σκοτάδι δεν μπορείς να δεις καθαρά την άκρη ενός δίκανου κυνηγητικού όπλου στο άνοιγμα. Συνεχίζεις, φορτωμένος, βρίζοντας μέχρι που ξαφνικά αναγνωρίζεις τι είναι αυτό που βλέπεις. Πολύ αργά. Σε κόβει στα 2 ένα χαλάζι από σκάλια. Το μόνο που βλέπεις τις τελευταίες στιγμές, καθώς πεθαίνεις, είναι το αυτοκίνητο να κάνει πίσω και να επιταχύνεται, καθώς σιγά σιγά σβήνεις. Αυτό το γεγονός ευτυχώς παραλίγο να συμβεί εδώ, στην Ελλάδα.
Το πρόσωπο που απέφυγε ήταν ένας άλλος μαθητής μου. Αγνόησε τα πρωτόκολλα που είχε διδαχθεί και επειδή ήταν σωματικά πολύ δυνατό παλικάρι, νόμιζε ότι ήξερα καλύτερα από κάποιον που είχε επιζήσει της οδικής οργής, αυτό που λέμε road rage, της Νοτιοαφρικής, όπου ο κόσμος ήταν κατά κανόνα οπλισμένος. Καθώς οδηγείς στον αυτοκινητόδρομο, ένας τύπος κόβει μπροστά σου σχεδόν προκαλώντας ατύχημα και πιθανόν χειρότερα. Πλακώνεις το φρένο και αποφασίζεις το αξίζει ο μαλάκας μια γεύση από τα ίδια. Στην επόμενη ευκαιρία που βρίσκεις, του μπαίνεις κόβοντάς του εξίσιμα επικίνδυνα την πορεία. Αυτός αποφασίζει ότι είσαι περισσότερο μαλάκας από ότι είναι ο ίδιος και σε κόβει και πάλι. Και οι δύο σας αρχίζετε να παίζετε αυτό το παιχνίδι μέχρι που τελικά και οι δύο βγαίνετε στο πλάι του αυτοκινητόδρομου τυφλωμένοι με οργή. Βγαίνεις από το αυτοκίνητό σου και βλέπεις ότι ο άλλος επίσης έχει βγει από το δικό του και έχει πιστόλι στο χέρι του. Oh shit! Oh fuck! Τραβάς και εσύ το όπλο σου και ξαφνικά αρχίζετε και πυροβολάτε ο ένας τον άλλον. Σκοτώνεις τον τύπο και τραυματίζεσαι θανάσιμα εσύ από αυτόν. Ξεψυχάς μέσα στο ασθενοφόρο στον δρόμο για το νοσοκομείο. Αυτό το γεγονός πράγματι έλαβε χώρο στη Νότια Αφρική. Το περιστατικό αναφέρθηκε στην εφημερίδα όπου το διάβασα και το πρόσωπο που πέθαινε έτυχε να είναι ο θείος ενός μαθητή μου. Ο Θεός να αναπαύσει την ηλίθια ψυχή του. Κατά τη γνώμη μου και οι δύο αυτοί οι τύποι ήταν ηλίθιοι εγωιστές και έθεσαν σε κίνδυνο ένα σωρό άλλους περαστικούς οδηγούς, αθώους ανθρώπους. Οδηγάς και καθώς περνάς διασταύρωση με φανάρια, ένας άλλος οδηγός περνάει το κόκκινο φανάρι και πατάς το φρένο σαν να προσπαθείς να τρυπήσεις τη λαμαρίνα του πάτου. Γλιτώνεις κυριολεκτικά με διαφορά μερικών πόντων. Τρελαίνεσαι με οργή. Γυρίζεις το όχημά σου και παίρνεις το κυνήγι τον μαλάκα για να του εξηγήσεις και εσύ πόσο ηλίθιος μαλάκας είναι που σχεδόν σε σκότωσε. Σε βλέπει από τον καθρέφτη καθώς τον ακολουθείς, κάνοντας διάφορες χειρονομίες και κάποια στιγμή κάνεις την άκρη. Καθώς ο ίδιος βγαίνει από το αυτοκίνητό του, πηδάς και εσύ έξω από το αυτοκίνητο και γρήγορα τον πλησιάζεις αγριεμένος για να του ζητήσεις τον λόγο και να του σπάσεις τα μούτρα. Μυρίζεις από μερικά βήματα το αλκοόλ στην αναπνοή του και αποφασίζεις ότι θα του κάνεις ένα μάθημα που δεν θα το ξεχάσει ποτέ. Δεν σε νοιάζει. Εσύ θες να τον τσακίσεις. Ξαφνικά αποκαλύπτει ένα κλοπ που δεν είχες δει και χτυπάει με όλη του τη δύναμη το κεφάλι σου. Χάνεις το φως σου. Πέφτεις στο έδαφος χτυπώντας δυνατά το κεφάλι σου πάνω στην άσφαλτο και δεν ξυπνάς ποτέ ξανά. Αυτό το γεγονός έγινε παρολίγο και το πρόσωπο ήμουν εγώ. Δεν ήμουν ακόμα 20 ετών και είχα πολύ περισσότερα αρχίδια από μυαλό. Το καλό είναι ότι είχα λάβει σοβαρή εκπαίδευση για κάποια χρόνια μέχρι τότε και ο άλλος τύπος ήταν πολύ μεθυσμένος. Και έτσι, αποτέλεσμα Ζακ 1, μεθυσμένος 0. Δεν συνιστώ αυτήν την προσέγγιση σήμερα. Τη γλίτωσες? Σήκω, φύγε, γιατί δεν ξέρεις με ποιον μαλάκα πας να κάνεις και μέχρι πού είναι πρόθυμος να το τραβήξει. Ένα πράγμα μόνο χρειάζεται να αναρωτηθεί κανείς. Αν το κλοπ που δεν είχα δει στο χέρι του μαλάκα ήταν πιστόλι, πού θα καταλήγαμε? Τι? Αφοπλισμός αλλά Krav Maga ακούω? Μην είμαστε και αφελείς και μαλάκες. Ξυπνάτε τη νύχτα ακούγοντας περίεργους ήχους στο σπίτι που δεν θα έπρεπε να υπάρχουν.
σηκώνεσαι σιωπηλά να ρίξεις μία ματιά. Καθώς προσπαθείς να επεξεργαστείς αυτό που συμβαίνει, περπατάς αθόρυβα ξυπόλυτος μέχρι την κουζίνα. Παίρνεις ένα μαχαίρι από τη θέση του και προχωράς προς τους ήχους και τους ψίθυρους στο σαλόνι. Από τη γωνία του διαδρόμου βλέπεις δύο σκοτεινές σκιές να περιφέρονται μέσα στο χώρο και να ψαχουλεύουν τα υπάρχοντά σου. Αποφασίζεις να τους τρομάξεις ανάβοντας το φως με την ελπίδα ότι θα το σκάσουν τρέχοντας. Ανταυτού, από τον τρόμο τους στρέφονται προς το μέρος σου και παρατείνεις το μαχαίρι και ο διαρρήκτης που βρίσκεται μακρύτερα από εσένα τραβάει ένα όπλο και πυροβολάει. Το τελευταίο πράγμα που ζεις είναι ένας απότομος καυτός πόνος στο στήθος καθώς πέφτεις στο πάτωμα. Αυτό το γεγονός πράγματι έλαβε χώρο στη Νότια Αφρική και το πρόσωπο που πέθανε ήταν ο φίλος μου ο Ντάντλι. Ήταν ένας πολύ καλός άνθρωπος και εκπληκτικός πατέρας. Είχε 2 παιδιά και μια γυναίκα και τους λείπει τρομερά. Είσαι σε ένα μικροκατάστημα να κάνεις κάποιες αγορές τροφίμων που έχεις ανάγκη για την οικογένειά σου. Ξαφνικά ακούγονται άγριες φωνές μιας αντιπαράθεσης που παρατηρείς ότι γίνεται μεταξύ της ιδιοκτήτριας του μικροκαταστήματος και ενός Ασιάτη αλλοδαπού που είναι τελείως εκτός εαυτού και ουρλιάζει στην ξένη γλώσσα του. Αποφασίζεις να παρέμβεις για να κατευνάσεις τα πνεύματα και να αποφευχθεί το ενδεχόμενο κλιμάκωσης. Πλησιάζεις σιγά σιγά μιλώντας ήρεμα και ξαφνικά ο εξαγριωμένος άνδρας βγάζει πιστόλι, το κραδένει απειλητικά και σε πυροβολάει. Ευτυχώς σε πετυχαίνει στο μυρό. Πέφτεις κάτω κρατώντας τον μπούτι σου που έχει πάρει φωτιά. Σε πλησιάζει ακόμα τρελαμένος από το μίσος του και για μία στιγμή έχεις την αίσθηση ότι ήρθε το τέλος. Η ιδιοκτήτρια στέκεται κατατρομαγμένη και άναυδη καθώς ο άντρας συνεχίζει να απειλεί βρίζοντας ακαταλαβίστικα, σημαδεύοντας και κραδένοντας το όπλο του. Αλλάζει γνώμη και φεύγει από το κατάστημα πάλι βρίζοντας και απειλώντας. Αυτό το συμβάν έλαβε μέρος εδώ, στην Αθήνα και θύμα ήταν ένας συνεργάτης μου πριν 10-15 χρόνια. Ο Σπύρος είναι εξαιρετικά ήπιος άνθρωπος, πολύ καθώς πρέπει, καλλιεργημένος και γλυκομίλητος, καθώς και μικρόσωμος και καθόλου απειλητικός. Πιστεύω ότι εκείνη τη στιγμή παίχτηκε η ζωή του κορώνα γράμματα. Απλά επειδή θέλησε να βοηθήσει την κατάσταση, χωρίς να είναι προετοιμασμένος, ώστε να καταλαβαίνει την διαφορά μεταξύ καυγά και πραγματικής απειλής. Και πάλι, δεν συζητάμε για αφοπλισμό αλλά Krav Maga, γιατί σε απόσταση δεν δουλεύει, ό,τι και να λέει ο ινστρούκτορας. Παίρνεις την έγκυο γυναίκα σου στο νοσοκομείο για να γεννήσει το δεύτερο παιδί σας. Καθώς τη βοηθάς να μπει στο αυτοκίνητο, για να καταγράψεις το χαρμόσυνο γεγονός, το βιντεοσκοπείς με την βιντεοκάμερα στο χέρι σου. Είσαι πολύ χαρούμενος. Και το γεγονός σου έχει αποσπάσει όλη την προσοχή, καθώς 2 άνδρες που δεν βλέπεις σε πλησιάζουν. Σε καρφώνουν 3 φορές χωρίς να πουν κουβέντα. Αρπάζουν τη βιντεοκάμερα και απομακρύνονται τρέχοντας. Πεθαίνεις στον δρόμο γνωρίζοντας ότι ποτέ δεν θα δεις το αγέννητο παιδί σου ή την οικογένειά σου ξανά. Αυτό το γεγονός έλαβε πράγματι χώρα εδώ, στην Ελλάδα, και η ιστορία με επηρέασε βαθύτατα, γιατί θα μπορούσε να είχε αποφευχθεί. Αντί αυτού, 3 οικογένειες καταστράφηκαν εκείνη την ημέρα. Αυτό είναι το συμβάν που με έκανε να συνειδητοποιήσω ότι λόγω των οικονομικών προβλημάτων που βιώνει η Ελλάδα, η θανατηφόρα βία γρήγορα θα γίνει κοινό συμβάν και οι Έλληνες συμπολίτες μου δεν είναι προετοιμασμένοι για αυτό.
Το θέμα της προετοιμασίας του πολίτη με απλές και εφαρμόσιμες μεθόδους ώστε να αντιμετωπίσει τη βία επιτυχώς έχει γίνει προσωπική προτεραιότητά μου. Όποιος επιθυμεί να μάθει όσα χρειάζεται χωρίς σάλτσες είναι ευπρόσδεκτος. Αρκεί όταν μας έρθει να δεχτεί ότι ο Κύριος του έδωσε 2 μάτια, 2 αυτιά και 1 στόμα και ευχόμαστε την κοινή λογική να τα χρησιμοποιήσει με αυτή τη σειρά. Κάθεσαι σε υπαίθριο καφέ με την κοπέλα σου, απολαμβάνοντας την θέα του πάρκου γύρω σας και την αίσθηση του φθινοπορεινού ήλιου. Δεν παρατηρείς τον τύπο που σας παρακολουθεί, γιατί δεν κοιτάς γύρω σου καθώς συζητάς με την αγαπημένη σου που πρόκειται να παντρευτείς. Ξαφνικά ένας τύπος στέκεται από πάνω σας, κραδένοντας ένα μαχαίρι στο χέρι, απαιτώντας τα χρήματά σας. Του δίνεις το πορτοφόλι χωρίς καμία αντίσταση. Σε καρφώνει 2 φορές την καρδιά και φεύγει τρέχοντας, ενώ η κοπέλα σου κάθεται σοκαρισμένη, φωνάζοντας αδιάκοπα από την απόγνωση, τον φόβο και τον χαμό της. Αυτό το γεγονός έλαβε χώρα στην Νότια Αφρική, ένα Σάββατο πρωί. Ο νέος που δολοφονήθηκε, παρά την συμμόρφωσή του με τις απαιτήσεις του δράστη, ήταν συμμαθητής μου. Ο Ζώης ήταν και αυτός καλός, ήσυχος και ήπιος άνθρωπος, σχέδια για το μέλλον. Δεν υπάρχουν εγγυήσεις. Φεύγεις από το γραφείο και προχωράς με το κεφάλι κάτω, βάζοντας γραμμή για το αυτοκίνητό σου στον χώρο πάρκινγκ που έχεις νοικιάσει. Στο δρόμο περνάς ένα εγκατελειμμένο κτίριο που έχει παραμείνει έτσι εδώ και χρόνια. Έχει κρύο και βιάζεσαι επειδή βραδιάζει γρήγορα. Καθώς περνάς τις λαμαρίνες που καλύπτουν την είσοδο του εγκατελειμμένου κτιρίου, σε αρπάζουν και σε τραβούν προς τα πίσω με ένα μαχαίρι στο λαιμό σου. Ο επιτιθέμενος σε απειλεί ότι θα σου κόψει το λαιμό εάν δεν συμμορφωθείς με τις εντολές του. Ακολουθεί ένας άγριος ξυλοδαρμός, σκίσιμο ρούχων, απογύμνωση και άλλο ξύλο και βάρβαρος βιασμός κατ' επανάληψη. Ξέρει ότι έχεις δει το πρόσωπο του καθαρά και αποφασίζει ότι δεν θέλει μάρτυρα. Σε μαχαιρώνει μερικές φορές. Το τελευταίο πράγμα που βλέπεις από αυτή τη ζωή είναι τον βιαστή και φωνιά σου να απομακρύνεται αμέριμνος. Αυτό το γεγονός είναι της φαντασίας. Αλλά ίσως να θέλετε να το επεξεργαστείτε ώστε να μην συμβεί κάτι τέτοιο σε εσάς. Γιατί είμαι σίγουρος ότι έχει συμβεί κάπου στον κόσμο και μάλιστα πολλές φορές. Ωστόσο, γνωρίζω για ένα συμβάν διπλού βιασμού εδώ στην Ελλάδα, όπου μητέρα και κόρη βιάστηκαν από το ίδιο πρόσωπο, ο οποίος ενώ βίαζε τη μία με μαχαίρι στο λαιμό της, απειλούσε την άλλη ότι θα σκότωνε αυτή που βίαζε, αν μία από αυτές έβαζε φωνή για βοήθεια ή τον κατήγγειλε στην αστυνομία. Καταγγέλθηκε και πιάστηκε. Όμως τα αποτελέσματα της οδυνηρής εμπειρίας παρέμειναν. Καθώς περπατάς μια μέρα μιλώντας στο κινητό σου, γίνεσαι θύμα ληστείας από έναν τύπο που συμπεριφέρεται πολύ άγρια, δείχνοντας ξεκάθαρα ότι χέστηκε για την υγεία και την ζωή σου, καθώς και τους ανθρώπους που εξαρτώνται από σένα. Θέλει απλά την επόμενη δόση του και είσαι εσύ αυτός που επιλέχθηκε να είναι το θύμα του. Σαστισμένος, αργείς στη σκηνή σου και αυτός πανικόβλητος σε καρφώνει με ένα μαχαίρι 2-3 φορές και σιγά σιγά βυθίζεσαι στο πεζοδρόμιο. Τις τελευταίες στιγμές της ζωής σου το μόνο που βλέπεις είναι τον φωνιά σου να απομακρύνεται με το φτηνιάρικο smartphone σου
και 20 ευρώ που είχες στην τσέπη σου. Πρόκειται αυτή να είναι η δική σου εμπειρία? Τόσο πιστεύει ο εγκληματίας ότι αξίζει η ζωή σου? Είσαι έκπληκτος? Σοκαρισμένος? Θυμωμένος? Θα έπρεπε να είσαι. Όχι με αυτόν, με τον εαυτό σου. Γιατί? Η πραγματικότητα τέτοιας κατάστασης είναι ότι είναι δική σου ευθύνη να ενημερωθείς και να εκπαιδευτείς σε θέματα προσωπικής ασφάλειας και αυτοπροστασίας. Και εδώ ίσως να σκέφτεστε ότι αυτό καλύπτεται πηγαίνοντας στον τοπικό αθλητικό σύλλογο πολεμικών τεχνών, που θα σας βοηθήσει να ασχοληθείτε με τις απρόβλεπτες, άγριες και ανελαίητες καταστάσεις όπως αυτές. Αλήθεια. Δείτε τις 2 σειρές των βίντεο κλιπ στο κανάλι του Combatives Greece στο YouTube και ξανασκεφτείτε το. Σύνδεσμο θα βρείτε κάτω στις σημειώσεις. Έχοντας δει αυτά, κρίνετε μόνοι σας αν είστε σε θέση να ανταπεξέλθετε σε απειλητικές για την ζωή καταστάσεις βίας. Με την εκμάθηση μιας πολεμικής τέχνης που είναι επίσης και πνευματικός δρόμος και μια φιλοσοφία και ένα άθλημα και μαχητική άθληση και συνάμα ολοκληρωμένο σύστημα αυτοάμυνας. Αν κρίνετε όχι, ελάτε να μας γνωρίσετε. Το λέω ξανά. Η πραγματικότητα τέτοιας κατάστασης είναι ότι είναι δική σου ευθύνη να ενημερωθείς και να εκπαιδευτείς σε θέματα προσωπικής ασφάλειας και αυτοπροστασίας. Εδώ φτάσαμε στο τέλος αυτής της σειράς. Αν επιθυμείτε να ενημερωθείτε για άλλες παρουσιάσεις μας, εγγραφείτε στο κανάλι μας για να ειδοποιηθείτε. Να προσέχετε εκεί έξω.